Φυσικό αέριο 1, 2 και 3 τα έχω περάσει. Το 4 τα άφησα για το Σεπτέμβρη. Το 4 το χρωστάω κι εγώ. Τώρα έχω ρήτρα αναπροσαρμογής και στο καπάκι υπολογισμό μηχανισμού διακύμανσης. Μόλις πάρω πτυχίο θα ψαχτώ για κανένα μεταπτυχιακό. Στο νυχτερινό τιμολόγιο. Όλη νύχτα διάβαζα εισαγωγή στα ψηλά γράμματα. Για τα χρώματα τιμολογίων θα βρω εγώ τα σως από ένα γνωστό μου. Έτσι όπως έχει γίνει η ενέργεια σήμερα, πρέπει να έχεις πτυχίο για να ξέρεις τι σου γίνεται. Εκτός αν έχεις Ελπέντισον, γιατί τότε ξέρεις από πριν ότι θα βρεις ολοκληρωμένες και οικονομικές λύσεις ενέργειας χωρίς να παιδεύεσαι. Ελπέντισον, δίπλα σας με όλη μας την ενέργεια. Αυτά θα πέσουν στην εξεταστική.